Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσουν τα βίντεο, να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Σας εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου για την αγάπη σας που μου τη δείχνετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Τι υπέροχα μηνύματα είναι αυτά που μου στέλνετε. Πόσο πολύ δύναμη μου δίνετε να συνεχίζω να είμαι εδώ πολλές φορές την ημέρα κοντά σας. Να είστε πάντα καλά. Μία θερμή έτσι πολύ σφιχτή αγκαλιά στους Έλληνες του εξωτερικού. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ για τη στήριξή σας. Και εσείς μου δίνετε τεράστια δύναμη, δεν το συζητάμε. Και να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε και να θριαμβεύετε πάντα. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί πάντα να σας ταιριάζουν όλα όσα σας λέω, παρόλο που το προσπαθώ πάρα πολύ. Αν κάποιος λοιπόν από εσάς θέλει να δούμε τη δική του την ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Πολύ ωραίο θέμα. Εύχομαι να βγουν όλα τέλεια και τα τρία για όλους σας. Μια μεγάλη τύχη έρχεται στη ζωή σου. Πάμε να επιλέξετε μαύρη τουρμαλίνη, πράσινο φθορίτη και αμέθιστο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας άνοιγμα. Εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι που έχετε επιλέξει το πρώτο μας άνοιγμα. Πάμε να δούμε τη μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σου και φυσικά εννοείται ότι θα ανοίξω μεγάλη αρκάνα, δεν γίνεται. Πώς θα το δούμε? Εντάξει, ήταν πολλές, πέσαν όλες κάτω. Λοιπόν, είναι η εγκράτεια. Η εγκράτεια είναι κατεξοχήν η κάρτα της υπομονής και της αναμονής. Όμως, εγώ θέλω να εστιάσουμε περισσότερο σε μία άλλη ερμηνεία που έχει η κάρτα, γιατί κάθε κάρτα στην ταρό έχει πάρα πολλές ερμηνείες. Εδώ λοιπόν, επειδή μιλάμε για μια μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σου, θα πάμε στην ερμηνεία, έτσι, γιατί η κάρτα ταυτίζεται και με τους αλχημιστές. Και εντάξει, κατ' επέκταση, με τους συνεταιρισμούς, με τις συνεργασίες. Σας λέει ότι αν θέλετε να πετύχετε κάτι σημαντικό στη ζωή σας, πρέπει να κάνετε το σωστό συνδυασμό ανθρώπων, καταστάσεων, γνώσεων, τα πάντα όλα. Όλα, ό,τι διαθέτετε, πρέπει να τα συνδυάσετε για να μπορέσετε πραγματικά να πετύχετε αυτό που θέλετε. Κρατώντας χαμηλούς τόνους, γιατί εδώ δεν έχουμε τάσεις, χαμηλούς τόνους, ισορροπίες. Είναι λογικό, στη ζωή αυτή είμαστε όλοι και κάποιες φορές, να μην πω τις περισσότερες, κάνουμε συμβιβασμούς, αλλά από εκεί και πέρα, έτσι, νικάει ο άνθρωπος που έχει υπομονή και επιμονή και συνδυάζει τα πάντα, ό,τι έχει στη διάθεσή του. Είναι η κάρτα, έτσι, όπως σας είπα, που μπορεί να σας φέρει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και που να είναι πραγματικά μια μεγάλη τύχη στη ζωή σας. Για πάμε να δούμε τα υπόλοιπα.
πετάχτηκε η καρτούλα μας, τελευταία οι κάρτες είναι πάρα πολύ ζωηρές ή επειδή το ξέρουν ότι αγαπώ να πετάγονται, να στέλνουν μηνύματα, συμπαντικά μηνύματα, έτσι τα θεωρώ εγώ, τις κάρτες που πετάγονται. Εδώ λοιπόν έχουμε το κρεμασμένο και μεγάλη αρκάνα. Μπορεί να δηλώνει ότι εσείς είστε σε μια τέτοια φάση ζωής, μπορεί να βρίσκεστε μπροστά σε μια μεγάλη αλλαγή, να θέλετε αυτή την αλλαγή, να βιώνετε μια αρνητική κατάσταση, από την άλλη όμως, επειδή οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ μπροστά στις αλλαγές και θέλουμε να μένουμε στα ίδια, ακόμα και αν αυτά τα ίδια μας ταλαιπωρούν και μπορεί να μας κάνουν να νιώθουμε δυστυχισμένοι, εμείς εκεί θέλουμε να μένουμε. Είναι για όλους μας ισχύει. Όμως η κάρτα σας λέει ότι αν κάτι δεν σας εξυπηρετεί, βλέπετε ότι δεν έχει κάτι να σας προσφέρει, δείτε το και κάπως αλλιώς. Και φυσικά οι αποφάσεις είναι πάντα δικές σας. Και βεβαίως για να φέρουμε και τη μεγάλη τύχη πολλές φορές στη ζωή μας, χρειάζεται να κάνουμε κάποιες σημαντικές αλλαγές στη ζωή μας. Κάρτα βάσης έχουμε εδώ αυτή την υπέροχη κάρτα. Είναι μια κάρτα χαράς, διασκέδασης, αυθονίας. Είναι και η κάρτα των ευχών, κάποιοι την ονομάζουν κάρτα των ευχών. Πολύ σπάνια δίνω αυτή την ερμηνεία για να μην παρερμηνεύεται, γιατί αλίμονο να εμφανιζόταν μια κάρτα και να πραγματοποιούνται οι ευχές μας. Όμως, έχω να σας πω το εξής, αν όντως έχετε μια πολύ μεγάλη επιθυμία και μια μεγάλη ευχή μέσα σας, εργαστείτε προς αυτήν με αυτές τις προϋποθέσεις που σας είπα εδώ και να είστε σίγουροι ότι θα πραγματοποιηθεί η ευχή σας. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε, παιδιά σας περιμένω. Μα τι υπέροχες κάρτες που έχετε, τι καταπληκτικά πράγματα έχετε να περιμένετε. Έχω πάθει πλάκα, χαίρομαι πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω, από τον τροχό της τύχης? Να ξεκινήσω από την αυτοκράτηρα, από την κάρτα εδώ που ακολουθεί, μία από τις ωραιότερες κάρτες, τις καλύτερες που έχουμε στην Ταρό, μία κάρτα θεμελίωσης, η οποία σας καλεί σε χαρές, σε γιορτές και λέει ότι θα πετύχετε το στόχο σας, ότι έχετε πετύχει ένα πρώτο στόχο, έχετε ολοκληρώσει ένα πρώτο στάδιο και ετοιμάζεστε να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής πολύ πολύ καλύτερο και σας καλεί να γιορτάσετε, να χαρείτε, να διασκεδάσετε, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας. Και εάν δεν έχετε φτάσει ακόμα εδώ, γιατί θα φτάσετε έτσι, μελλοντικό είναι το άνοιγμα και μια μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σου, αυτό κάνουμε, να ξέρετε ότι χρειάζεται υπομονή. Δεύτερη κάρτα που ανοίγουμε και έχει κοινά με την πρώτη εδώ με την εγκράτεια, γιατί είναι ο ακόλουθος πεντάκτηνο. Ο ακόλουθος πεντάκτηνο μιλά για ξεκινήματα, μιλά και για σπουδές, έτσι, για το ότι ό,τι και αν θέλετε να κάνετε πρέπει να έχετε τις απαραίτητες γνώσεις για να το πετύχετε στον ύψιστο βαθμό, να κάνετε αργά και προσεκτικά βήματα και να μην βιάζεστε. Γιατί το καλό πράγμα αργεί να γίνει, αλλά με αυτές τις κάρτες που έχουμε ανοίξει εδώ δεν υπάρχει περίπτωση, έτσι, σας το υπογράφω. Η επιτυχία σας περιμένει, στήριξη από ένα γυναικείο πρόσωπο, τεράστια βοήθεια θα έχετε και η αλλαγή στη ζωή σας θα έρθει. Όσοι είστε στην κάτω πλευρά του τροχού θα ανέβετε πάνω. Και θα έρθει και η αγάπη ή, θα το δούμε, γιατί είναι μία από τις ερμηνείες της κάρτας, να ακούτε το ένστικτό σας στο 100%. Γιατί αυτή εδώ η κάρτα σας φέρνει μία καινούρια δουλειά, μία καινούρια καριέρα, κάτι ακόμα μεγαλύτερο δηλαδή, μία καινούρια σχέση, μπορεί να φέρνει μετακόμιση, να αγοράσετε ένα σπίτι και να μετακομίσετε σε αυτό το σπίτι,
Άρα να ακούτε το ένστικτό σας το 100%. Για τα ερωτικά θα τα δούμε. Βλέπω ότι θα έχετε μία συνάντηση σε έναν δημόσιο χώρο, δηλαδή μπορεί να βγείτε για φαγητό. Και θα έχετε μία συνάντηση, σημαντική συνάντηση, και να μην αφήνετε το χρόνο να πηγαίνει χαμένος. Να εκμεταλλεύεστε κάθε λεπτό. Εννοείται ότι θα αφήνετε χρόνο στον εαυτό σας για ξεκούραση, έτσι, αλίμονο. Από εκεί και πέρα όμως μην αφήνετε και να περνάει ο καιρός, να δραστηριοποιηθείτε. Γιατί πραγματικά οι αλλαγές που έρχονται στη ζωή σας μοιάζουν συγκλονιστικές. Κι όμως, παιδιά, έρχεται και η αγάπη στη ζωή σας. Βεβαίως η κάρτα μπορεί να μην αναφέρεται στην αγάπη μόνο. Μπορεί να αναφέρεται σε μια εξαιρετική συνεργασία. Τα είπαμε και εδώ, έτσι. Λοιπόν, είτε το ένα είτε το άλλο, να ξέρετε ότι έχετε να περιμένετε τα καλύτερα. Αν έχει να κάνει με σχέση, έτσι, δεν θέλω να ανοίξω άλλες κάρτες, θεωρώ ότι έχω πάρα πολύ δυνατές κάρτες, τις θεωρώ δεδομένες, τις αλλαγές, τη μεγάλη τύχη ότι έρχεται στη ζωή σας, τη θεωρώ δεδομένη. Δεν μου έχει αφήσει εμένα καμία ανάγκη για διευκρίνηση. Οπότε αυτά σας μεταφέρω κι εγώ. Έχουμε δύο κάρτες οι οποίες δηλώνουν και μία, θεωρώ, καινούρια αγάπη στη ζωή σας. Κάτι καινούριο λοιπόν, το οποίο πιο αναλυτικά μπορούμε να το δούμε μία άλλη φορά σε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Κάθε μέρα κάνω ανοίγματα, τα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Θέλω να εστιάσουμε σε αυτό σήμερα, στη μεγάλη τύχη. Και φαίνεται ξεκάθαρα ότι στις ζωές σας θα έρθει μία μεγάλη τύχη. Είτε θα είναι μία άριστη συνεργασία, εργασιακή, έτσι, είτε σε κάποιον τομέα της ζωής σας, σε όποιον, θα έρθει πραγματικά μια μεγάλη τύχη. Και βεβαίως μπορεί κάλλιστα να είναι και στην αγάπη. Γιατί όχι, όπου εσείς θέλετε και παντού καλύτερα ακόμα. Και στα εργασιακά σας και στις σχέσεις σας και σε όλα. Υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να πηγαίνουν όλα τέλεια. Μέσα από την ψυχή μου σας το εύχομαι, πάρα πολύ ωραίο. Πολύ δυνατό άνοιγμα, πολύ μεγάλη αρκάνα. Άρα, γι' αυτό το λόγο, όπως σας είπα, είμαι σίγουρη ότι πραγματικά έρχεται μια μεγάλη τύχη στη ζωή σας. Με το καλό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τη μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σου. Εύχομαι να είναι και το δικό σας το άνοιγμα τέλειο όπως και το πρώτο. Λοιπόν, ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, ανοίγουμε με μια δύσκολη κάρτα, δεν θα σας πω ψέματα, το ξέρετε πάρα πολύ καλά όσοι είστε καιρό μαζί μου ότι δεν λέω ποτέ ψέματα, δεν ωρεοποιώ την αλήθεια καθόλου, είναι ο πύργος. Ο πύργος λοιπόν μπορεί να δηλώσει ένα ξαφνικό γεγονός το οποίο να σας κάνει να σας φέρει μπροστά σε γεγονότα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που ζούσατε μέχρι τώρα. Μπορεί να είναι ένας χωρισμός, μπορεί να είναι οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, σας κάνει να νιώσετε ότι σας έχει τραβήξει κάποιος το χαλί κάτω από τα πόδια. Τα πάρα πολύ θετικά όμως που έχει να σας φέρει ο πύργος είναι τα εξής, ότι όσοι ζούσατε σε μια κατάσταση η οποία δεν ήταν θετική για εσάς, θα την γκρεμίσει ο πύργος, γιατί ο πύργος γκρεμίζει μόνο ό,τι είναι σαθρό. Τα γερά θεμέλια δεν μπορεί να τα γκρεμίσει ούτε αυτός ούτε κανένας πύργος. Κανένας κεραυνός μάλλον. Λοιπόν, οπότε δεν έχετε να φοβάστε τίποτα και επίσης να σας πω ότι θα αποκαλυφθεί αλήθεια. Και έτσι θα ξέρετε ποια είναι η πραγματικότητα. Πάνω στην πραγματικότητα μπορείτε να χτίσετε παλάτια.
Πάνω στην άμμο όμως, στο ψέμα, όταν χτίζουμε παλάτια, τα παίρνει η θάλασσα και εξαφανίζονται. Αυτά λέει ο πύργος. Και επίσης σας λέει ότι με την αλήθεια που θα γνωρίζετε, θα αποκτήσετε και μία τεράστια δύναμη. Κάποιες φορές είναι προειδοποιητική κάρτα και λέει ότι βάλε μία τάξη σε ό,τι βλέπεις ότι δεν πάει καλά. Γιατί το σύμπαν θα επέμβει και θα το διορθώσει αυτό. Οπότε έχετε να περιμένετε αλλαγές. Για μένα είναι θετικές αυτές οι αλλαγές και είμαι σίγουρη, ορίστε εδώ είναι οι κάρτες, είμαι σίγουρη ότι θα το δούμε και με τις καρτούλες μας. Μάλιστα, εδώ εσείς κάρτα βάση μου είστε πάρα πολύ ερωτευμένες και ερωτευμένοι οι κύριοι της παρέας, για όσους βέβαια ταιριάζει αυτό που λέω, έτσι. Λοιπόν, και πολύ καλά κάνετε. Θα δούμε όμως, και κάτι καινούριο που είναι, μάλιστα. Λοιπόν, σίγουρα δεν θα σας αρέσει αυτό που θα σας πω, αλλά έρχεται η επιβεβαίωση του πύργου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, πιστεύω σε όσο από εσάς ταιριάζει, το ξέρετε ήδη μέσα σας. Δεν σας λέω κάτι καινούριο, απλά σας επιβεβαιώνω. Και να σας πω και κάτι, όταν μία ιστορία, μία αισθηματική ιστορία δεν έχει καλή εξέλιξη, έτσι, δεν τζουλάει, να το πω λίγο πιο λαϊκά, γιατί πρέπει να βασανίζεστε? Βέβαια φυσικά εσείς εννοείται θα κάνετε ό,τι θέλετε, αλίμονο. Εγώ απλά σας λέω αυτά που πιστεύω. Λοιπόν, είναι μία ιστορία λοιπόν σχετικά πρόσφατη, έτσι, δεν είναι πολύ καιρό, που ξεκίνησε με πολύ πάθος, με πολύ ένταση. Εσείς ως βασίλισσα πεντάκτηνο ή αντίστοιχα οι κύριοι βασιλιάδες πεντάκτηνο, είστε άνθρωποι σταθεροί, προσγειωμένοι, ρεαλιστές, πιστοί, αφοσιωμένοι. Άνθρωποι βράχοι για τους ανθρώπους σας. Όμως κάτι δεν πάει καλά, δεν πήγε καλά με την άλλη πλευρά ή δεν πάει καλά, έτσι. Κάποιοι μπορεί να έχετε χωρίσει, κάποιοι να χωρίσετε σύντομα. Επειδή ακριβώς δεν νιώθετε καλά, βασανίζεστε και ταλαιπωρείστε και δεν κοιμάστε τα βράδια και έχετε σκέψεις και προσπαθείτε να βρείτε λύσεις και απαντήσεις. Και προσπαθείτε επίσης να κρατήσετε ισορροπίες και νιώθετε θλιμμένες, προδομένες. Σαν να έχετε πιάσει πάτο. Βλέπω όμως, έχω δύο κάρτες που μου επιβεβαιώνουν ότι αυτό δεν θα συνεχιστεί. Αυτή η ιστορία θα τελειώσει με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Και πρέπει να τελειώσει γιατί αυτή θα είναι για μένα η μεγάλη τύχη που θα έρθει στη ζωή σας. Διότι δεν μπορεί να σας ταλαιπωρεί κάτι και εσείς να συνεχίζετε να το επιθυμείτε στη ζωή σας. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που προέρχεται από τον εργασιακό σας χώρο, αλλά σε κάθε περίπτωση, ακόμα και αν δεν είναι από τον εργασιακό σας χώρο, είναι μια σχέση η οποία το ξέρατε πολύ καλά κι εσείς, ότι ήθελε πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου να σταθεροποιηθεί και να έχει μια θετική εξέλιξη. Θα έχετε μία είδηση και εγώ πιστεύω έτσι με αυτή την υπέροχη απεικόνηση που έχει η καρτούλα εδώ, ότι θα είναι και πολύ ευχάριστη είδηση. Θα σας αναπτερώσει το ηθικό σας. Τώρα που αναφέρεται η είδηση θα σας βοηθήσει να βρείτε μία διέξοδο, παιδιά. Εκεί αναφέρεται η είδηση. Από ποιον θα είναι προς το παρόν δεν έχουμε δείγμα, αλλά θα σας βοηθήσει να βρείτε διέξοδο. Είναι ξεκάθαρο ότι είστε μπροστά σε ένα τεράστιο δίλημμα και δεν ξέρετε ποιο δρόμο να διαλέξετε. Για να δούμε μήπως καταφέρω να σας βοηθήσω. Λοιπόν, προσέξτε τώρα εδώ.
Η κάρτα αυτή έρχεται, που πετάχτηκε κιόλας, να επιβεβαιώσει όλα όσα πιστεύω για τον άνθρωπο, για αυτή τη σχέση όπως που σας έχω αναφέρει. Για όσους από εσάς ταιριάζει. Το κατανοώ ότι δεν μπορεί να ταιριάζει σε όλους σας. Και καλύτερα εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, αυτή η κάρτα που σας έδειξα έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία και με την προδοσία. Όμως, θα σας την ξαναδείξω γιατί έχει κάτι πολύ σημαντικό εδώ, μια λεπτομέρεια. Κοιτάξτε, εδώ βλέπετε πάει να πιαστεί στη θηλιά. Θα αποκαλυφθεί αυτός ο άνθρωπος. Και οι απατεωνιές του και οι ψευτιές του και οι προδοσίες του θα αποκαλυφθούν. Δεν θεωρώ ότι καθόλου τυχαία πετάχτηκε η κάρτα. Μάλλον δεν θεωρώ ότι πετάχτηκε τυχαία η κάρτα. Το καθόλου δεν χρειαζότανε. Λοιπόν, τι να κάνουμε, ο προφορικός λόγος έχει και μερικά λάθη. Προσπαθώ, αλλά δεύτερη φορά, παιδιά, Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Για μένα το μήνυμα εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε φροντίζεις, σε αγαπάς, ανεξαρτήτως ζωδίου, που έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό. Γιατί είναι η Βασίλισσα της σταθερότητας. Είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, ρεαλίστρια, όλα αυτά που σας είπα. Αλλά στέλνει και το πολύ σημαντικό μήνυμα. Φροντίζεις τον εαυτό σου, φροντίζεις το σώμα σου, φροντίζεις την υγεία σου, φροντίζεις την ψυχή σου, φροντίζεις όλα όσα πρέπει να φροντίζεις προκειμένου να είσαι εσύ καλά. Σε φυσικό, τουλάχιστον αν μη τι άλλο, σε φυσικό επίπεδο. Δηλαδή η υγεία, διατροφή, γυμναστική και οτιδήποτε άλλο. Ή όχι. Απαντάτε μόνοι σας στον εαυτό σας, δεν χρειάζεται να μου πείτε, εκτός αν το θέλετε. Λοιπόν, ακούστε με τώρα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που ανοίξαμε αυτή την κάρτα. Είμαι ενθουσιασμένη, είναι η Αυτοκράτηρα, την αγαπώ, χαίρομαι πάρα πολύ που διαρκώς εμφανίζεται στα ανοίγματα που κάνω, γιατί είναι μία κάρτα η οποία προμηνεί μία περίοδο ευημερίας στη ζωή σας. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, είτε έχετε χωρίσει με αυτόν τον άνθρωπο, είτε πρόκειται να χωρίσετε και να νιώσετε έτσι, αυτοί που τα νιώθετε, τα βλέπω, εδώ είναι ξεκάθαρα έτσι. Εδώ έρχεται η κάρτα να σας στείλει τα πιο ωραία και θετικά της μηνύματα. Και στα επαγγελματικά σας και στα αισθηματικά σας και σε κάθε τομέα της ζωής σας θα πάτε πάρα πολύ καλά. Αγαπήστε τον εαυτό σας, φροντίστε τον εαυτό σας, περάστε σε μία φάση δημιουργικότητας. Εάν σας βοηθάει αυτό, ελάτε σε επαφή και με τη φύση, γιατί η φύση είναι, από τη φύση ερχόμαστε και εκεί επιστρέφουμε, είναι η δύναμή μας, παίρνουμε δύναμη από τη φύση. Ό,τι λοιπόν εσάς σας βοηθάει και σίγουρα έρχεται μία πολύ μεγάλη τύχη στη ζωή σας. Και χαίρομαι πάρα πολύ με αυτή την εξέλιξη γιατί είναι κάπως ζώρικο έτσι, το άνοιγμά σας. Όμως σημασία πάντα έχει το αποτέλεσμα. Δυσκολίες περνάμε όλοι μας ανεξαιρέτως. Τι είναι το σημαντικό? Το σημαντικό είναι να τις ξεπερνάμε και να ανοίγεται μπροστά μας ένας καινούριος υπέροχος δρόμος. Και για σας είναι ξεκάθαρο ότι θα ανοίξει αυτός ο δρόμος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε και τη μεγάλη τύχη που έρχεται και στη δική σου τη ζωή. Για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ με ερωτηματικό η κάρτα, φυσικά δεν έχουμε τελειώσει το άνοιγμά μας, μόλις το ξεκινήσαμε, έτσι, γιατί οι εραστές φυσικά εννοείται ότι μπορεί να υποδηλώνουν ένα ερωτικό ειδήλιο και
ιδιαιτέρως στη συγκεκριμένη, στη συγκεκριμένη ταρό που επάνω υπάρχει αυτός ο γλυκούλης, ο έρωτας που με τα βέλη του χτυπάει, έτσι. Ωραία. Για κάποιους λοιπόν έρχεται μία αγάπη, ένας έρωτας στη ζωή σας. Κάποιοι άλλοι μπορεί να βρεθείτε μπροστά σε ένα ηθικό δίλημμα. Μπορεί αυτός ο έρωτας που θα έρθει στη ζωή σας να είναι σε γάμο ή κάπου αλλού. Σε κάθε περίπτωση η κάρτα σας λέει ότι πρέπει να μάθετε τη διάκριση. Να μάθετε δηλαδή όταν βρίσκεστε μπροστά σε ένα ηθικό δίλημμα ποιος είναι ο σωστός δρόμος για εσάς. Γιατί η συμβουλή της κάρτας είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας, έτσι. Τόσο πολύ ξεκάθαρο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα γίνει. Θα είναι ένας μεγάλος έρωτας ή ένα ηθικό δίλημμα. Για να δούμε. Λοιπόν, θα πω άλλη μια φορά, επιτρέψτε μου σας παρακαλώ πολύ. Θα πω πόσο πολύ με συγκινεί που ανοίγω διαρκώς αυτή την κάρτα. Είναι σαν να με ακούν οι κάρτες, σαν να με ακούει το σύμπαν. Μια κάρτα την οποία λατρεύω, είναι η Αυτοκράτηρα. Φέρνει πάρα πολλά θετικά στη ζωή μας. Και πάνω απ' όλα φέρνει φροντίδα, αγάπη, προστασία, νιάξιμο. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, που το ρόλο αυτό μπορεί να παίξει και ένας σύντροφος στη ζωή μας. Και αφού λοιπόν είπα αυτό, δεν μπορώ να μην κάνω μια ειδική αφιέρωση κάθε φορά στην αγαπημένη μου κάρτα, την Αυτοκράτηρα. Θα πω ότι έχετε επίσης και το Αστέρι, Μεγάλη Αρκάνα. Μια κάρτα που έρχεται να σας φέρει την ελπίδα στη ζωή σας και να σας πει λάμψε και πάλι. Υπάρχει φως στο τούνελ. Νομίζω ότι έχουμε εδώ να κάνουμε με μια ιστορία που με ένα ηθικό δίλημμα πιστεύω κυρίως. Στην εργασία σας μπορεί να γνωρίσατε έναν άνθρωπο τον οποίο τον ερωτευτήκατε πάρα πολύ, μπορεί και εκείνος να σας ερωτεύτηκε, ξέρετε όμως και το ξέρατε από την αρχή ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα ανάμεσά σας, κάποιες δυσκολίες, παρ' όλα αυτά την ελπίδα σας δεν τη χάσατε ούτε για μια στιγμή. Ίσως κάποια στιγμή έγιναν ξεκαθαρίσματα ανάμεσά σας και μπορεί και να έχετε χωρίσει με αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ φαίνεται με την Αυτοκράτηρα ότι πέρα από αυτά που σας είπα πριν υπάρχει και πολύ μεγάλη πιθανότητα να υπάρχει μία γυναίκα στο περιβάλλον σας η οποία σας στηρίζει πάρα πολύ και σας βοηθάει πάρα πολύ προκειμένου να ανταπεξέλθετε σε αυτή τη δυσκολία και είναι επίσης πολύ πιθανό να περνάτε έξω, να βγαίνετε έξω, να περνάτε καλά, να διασκεδάζετε και πάρα πολύ καλά κάνετε. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλα θα δούμε εδώ. Για μένα και μόνο το να έχεις έναν τέτοιον άνθρωπο στη ζωή σου, είτε είναι άντρας, είτε είναι γυναίκα, είτε σύντροφος, ό,τι και αν είναι η μεγαλύτερη τύχη που μπορούμε να έχουμε, έτσι. Αυτό δηλαδή δεν το διαπραγματεύομαι καθόλου, έτσι σας το λέω με το χέρι στην καρδιά. Να τα και τα καλά τα οικονομικά που σας έρχονται, ορίστε, τι ωραία. Παιδιά, τι ωραία που εξελίσσετε το άνοιγμά σας, πόσο χαρούμενη είμαι, αλήθεια σας λέω. Η Άγκυρα, που έχει ακριβώς αυτό το νόημα που φαντάζεστε, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, τι ωραία καρτούλα. Παιδιά, πραγματικά έρχεται μία πολύ μεγάλη τύχη στη ζωή σας. Το να νιώθει ένας άνθρωπος ότι έχει όλα τα απαραίτητα για να καλύπτει τις ανάγκες του και όχι μόνο, είναι θεμελιώδες, μεγαλειώδες. Το να νιώθει και ασφάλεια και σταθερότητα και σιγουριά, αυτό κι αν είναι μεγαλειώδες. Και το να έχει κοντά του ανθρώπους που τον στηρίζουν και είναι στο πλευρό του, να μην επαναλαμβάνω συνέχεια τα ίδια.
Λοιπόν, άρα, όντως, έρχεται όχι μία, εγώ βλέπω εδώ στο δικό σας άνοιγμα πολλές τύχες στη ζωή σας και χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, παρατηρήστε την κάρτα εδώ, στη συγκεκριμένη ταρό, έτσι, που έχω πει ότι είναι η after, που είναι το μετά, που είναι η εξέλιξη, γιατί στην κλασική ο καημένος ο Γεωργός κάθεται και περιμένει, δεν ξέρει τι θα γίνει και ούτε έχουν φυτρώσει αυτά που έχει σπείρει. Εδώ επιστρέφει πίσω και κρατάει και ένα πεντάκτηνο έτσι στο χέρι του και έχουν ανθίσει και όλα. Λοιπόν, άρα αυτό σημαίνει ότι οι κόποι σας θα ανταμοιφθούν. Πράγματα για τα οποία έχετε κάνει πολύ μεγάλη υπομονή, έχετε δώσει τον καλύτερό σας σε αυτό, έρχεται η στιγμή που θα βρείτε ανταπόκριση, που θα έχετε κι εσείς να λάβετε και αυτό είναι τεράστια χαρά και ευλογία για τη ζωή σας. Θα βρείτε ισορροπίες στη ζωή σας, επιτέλους. Οι ισορροπίες είναι πολύ σημαντικές στη ζωή μας, δεν το συζητώ και έρχεται και ο έρωτας, παιδιά, έρχεται και ο υπότης γλυκούλης. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας, είναι συγκινητικά ωραίο, χαίρομαι τόσο πολύ. Λοιπόν. Το λέω πολύ συχνά το λοιπόν, θέλω να μου επιτρέψετε ότι όταν ένας άνθρωπος που μιλάει διαρκώς, και εγώ δεν κάνω άλλη δουλειά όλη μέρα, μιλάω, αυτό κάνω βίντεο, μιλάω, κολλάει σε κάποιες λέξεις. Λοιπόν, πάλι το είπα, για πάμε να δούμε εδώ, να κλείσουμε αυτό το υπέροχο άνοιγμα με τις πολλές, όχι μία, τύχες που έρχονται στη ζωή σας. Γιατί είδαμε και καλά οικονομικά, είδαμε και σταθερότητα και ασφάλεια, είδαμε πιστούς και αφοσιωμένους φίλους, πόσο πολύτιμο, στήριξη από κάποιο γυναικείο πρόσωπο, εξέλιξη στο αισθηματικό αυτό που σας ανέφερα στην αρχή, δεν βλέπω. Εντάξει, για να το ξεχωρίσουμε αυτό, προφανώς μια ιστορία που το ξέρετε, δύσκολη, με ηθικά διλήμματα κλπ. Τα ξέρετε. Δεν πρόκειται να έρθει καμία αλλαγή, θεωρώ ότι αυτός εδώ ο υπότης γλυκούλης, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, είναι κάτι καινούριο που θα έρθει στη ζωή σας και συνδέεται, πιστεύω, με την κάρτα που σας είπα εδώ, ότι επιτέλους θα πάρετε κάτι κι εσείς. Μέσα από όλη αυτή την προσπάθεια που έχετε κάνει, μέσα από την προσφορά σας, με αγάπη, με νιάξιμο και με φροντίδα. Και μπορεί να μην πάρετε όλα αυτά που έχετε προσφέρει από τον άνθρωπο που τα έχετε προσφέρει, αλλά δυστυχώς αυτό συμβαίνει πάρα πολλές φορές και είμαστε ευλογημένοι όσοι μας συμβαίνει. Αυτό έχω να σας πω, γιατί κάποιοι άλλοι άνθρωποι δεν μπορεί και ποτέ να μην πάρουν, έτσι, να μην έχουν αυτή την επιστροφή. Όχι γιατί δεν θα έρθει στη ζωή τους, αλλά γιατί όταν είμαστε αφοσιωμένοι σε κάτι και το έχουμε συνέχεια στο μυαλό μας, δεν βλέπουμε τι περνάει γύρω μας. Εκεί είναι το θέμα. Όχι ότι δεν παρουσιάζονται ευκαιρίες στη ζωή μας, αλλήμονο. Εδώ λοιπόν και προσκλήσεις είναι και συναντήσεις είναι και ερωτική εξομολόγηση μπορεί να είναι και μία ωραία ερωτική ιστορία με τα πάνω της και τα κάτω της μέχρι να γνωριστείτε καλύτερα και να δείτε πώς θα εξελιχθεί, που πολύ πιθανόν να το δούμε σε ένα επόμενό μας άνοιγμα. Γιατί όπως καλά γνωρίζετε, εγώ είμαι κάθε μέρα εδώ κοντά σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αν σας άρεσε το βίντεο να πατήσετε like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.